διάσημος επενδυτής στον κόσμο ξεφορτώνεται μετοχές. Ο Warren Buffett πούλησε μετοχές αξίας πάνω από 134 δισεκατομμύρια δολάρια μέσα σε έναν χρόνο. Και τώρα όλοι ρωτάνε, τι συμβαίνει? Έρχεται κρίση, μήπως ξέρει κάτι που δεν ξέρουμε? Σήμερα θα εξηγήσουμε απλά, χωρίς οικονομικούς όρους και μπέρδεμα, τι κάνει ο Buffett, γιατί το κάνει και τι σημαίνει αυτό για εμάς. 1. Ποιος είναι ο Warren Buffett? Ο Warren Buffett είναι ο πιο πετυχημένος επενδυτής όλων των εποχών. Μέσα από την εταιρεία του, την Berkshire Hathaway, έχει φτιάξει μια περιουσία πάνω από 100 δισεκατομμύρια δολάρια. Παρά τα τα 3 του χρόνια, συνεχίζει να παίρνει τις τελικές αποφάσεις για κάθε επένδυση. Η κάθε του κίνηση παρακολουθείται από χιλιάδες επενδυτές, γιατί πολλοί πιστεύουν πως αν ο Buffett το κάνει, μάλλον έχει δίκιο. Για να καταλάβουμε τη βαρύτητα των πράξεών του, αξίζει να θυμηθούμε ότι το 2008, λίγο πριν σκάσει η κρίση, ο Buffett είχε προειδοποιήσει για τα τοξικά στεγαστικά δάνεια. Στις μεγάλες κρίσεις δεν έτρεχε να πουλήσει, αλλά αντίθετα αγόραζε. Όταν όμως πουλάει, κάτι δεν πάει καλά. 2. Τι έκανε φέτος? Το 2024, η Berkshire Hathaway πούλησε μετοχές αξίας 130 δισεκατομμυρίων και αγόρασε μόνο 9 δισεκατομμύρια. Αυτό σημαίνει ότι αντί να επενδύει τα χρήματά της, μαζεύει μετρητά, πολλά μετρητά. Συγκεκριμένα, η εταιρεία του Buffett έχει σήμερα ρευστό πάνω από 34 δισεκατομμύρια. Είναι το μεγαλύτερο ποσό μετρητών στην ιστορία της εταιρείας. Για να καταλάβεις πόσο είναι αυτό, είναι περισσότερα χρήματα από ό,τι έχει όλη η Tesla διαθέσιμα στο ταμείο της. Και μιλάμε για εταιρεία κολοσσό. 3. Τι πούλησε? Ανάμεσα στις μετοχές που πούλησε ή μείωσε, Apple, ναι, ακόμα και την πιο αγαπημένη του επένδυση, Bank of America, Paramount Global, κάποιες επενδυτικές εταιρείες και funds. Αυτό σημαίνει πως μειώνει την έκθεσή του όχι μόνο στην τεχνολογία, αλλά και στο τραπεζικό σύστημα και στα media. Και το κάνει σταδιακά. Όχι πανικός, αλλά σταθερές, ήρεμες κινήσεις, σαν να αποσύρεται από την αγορά σιγά-σιγά. Τι έχει πει ο ίδιος? Στην τελευταία ετήσια συνάντηση με τους μετόχους, ο Buffett δήλωσε «Δεν βρίσκουμε αρκετές ευκαιρίες που να αξίζουν. Πάντα προτιμάμε να περιμένουμε παρά να ρισκάρουμε». Και υπενθύμησε τη φράση του «Όταν οι άλλοι είναι άπλιστοι, εμείς πρέπει να φοβόμαστε». Και τι κάνουν σήμερα οι αγορές? Νέο ιστορικό ρεκόρ στο Nasdaq. Ο κόσμος αγοράζει μετοχές σε τεχνολογίες που δεν έχουν κέρδη, μόνο υποσχέσεις. Οι επενδυτές κυνηγούν AI μετοχές χωρίς να κοιτούν τα νούμερα. Ο Buffett λοιπόν λέει «Εγώ έξω για τώρα». 5. Τι μπορεί να φοβάται? Δεν μπορούμε να μπούμε στο μυαλό του Buffett, αλλά υπάρχουν ενδείξεις. Οι αγορές είναι ψηλά, ίσως υπερβολικά ψηλά. Ο πληθωρισμός παραμένει σταθερά πάνω από το 2%. Οι επιτοκιακές αυξήσεις έχουν παγώσει την ανάπτυξη. Το δημόσιο χρέος της ΗΠΑ και αλλού έχει ξεφύγει. Ο γεωπολιτικός κίνδυνος αυξάνεται. Κίνα, Ταϊβάν, Ρωσία, Μέση Ανατολή. Ένας επενδυτής όπως ο Buffett κοιτάει 10-15 χρόνια μπροστά. Αν βλέπει σύννεφα, δεν περιμένει να βρέξει. Παίρνει ομπρέλα από τώρα. 6. Είναι η πρώτη φορά που κρατά τόσα μετρητά. Όχι. Το είχε κάνει ξανά το 1999, λίγο πριν σκάξει η φούσκα των .com. Είχε πει τότε, δεν καταλαβαίνω γιατί αυτές οι εταιρείες αξίζουν τόσο πολύ. Δεν έχουν κέρδη. Θα περιμένω. Και όντως, λίγους μήνες μετά, η αγορά κατέρευσε και ο Buffett μπήκε και αγόρασε φθηνά. 7. Τι σημαίνει αυτό για εμάς? Εμείς, οι απλοί άνθρωποι, δεν μπορούμε να κάνουμε τις ίδιες κινήσεις με τον Buffett. Αλλά μπορούμε να παρατηρούμε. Αν ο Buffett κρατάει ρευστό, ίσως πρέπει και εμείς να είμαστε πιο προσεκτικοί. Δεν χρειάζεται να αγοράζουμε επειδή ανεβαίνουν όλα. Μπορεί να μην είναι η κατάλληλη εποχή για ρίσκο ή για μόδες. Είναι ευκαιρία να χτίσουμε γνώσεις, να διαβάσουμε περισσότερο, να προστατεύσουμε τα χρήματά μας από βιαστικές αποφάσεις. 8. Τι μπορείς να κάνεις? Αν δεις κάποιον σαν τον Buffett να μην αγοράζει, μπορείς να επαναξιολογήσεις το χαρτοφυλάκιό σου. Μάθεις πώς να ελέγχεις το ρίσκο. Κρατήσεις κι εσύ λίγο παραπάνω ρευστό. Μην μπεις σε επενδύσεις που δεν καταλαβαίνεις μόνο και μόνο γιατί ανεβαίνουν. Η ψυχραιμία είναι το πιο σημαντικό όπλο. 1. Κλείσιμο. Τι να κρατήσεις? Ο Warren Buffett δεν κάνει ποτέ θόρυβο χωρίς λόγο. Αν πουλάει, αν συγκεντρώνει μετρητά, τότε κάτι περιμένει. Δεν μας το λέει ευθέως, αλλά οι πράξεις του μιλάνε. Κράτα αυτό. Δεν χρειάζεται να τον αντιγράψεις, αλλά αξίζει να τον παρατηρείς και να μαθαίνεις.
Η ιστορία έχει δείξει πως όταν όλοι γιορτάζουν, εκείνος συχνά αποχωρεί σιωπηλά. Και όταν όλοι φοβούνται, εκείνος επανεμφανίζεται με μετρητά και αγορές. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή, like και πες μας στα σχόλια. Πιστεύεις ότι έρχεται κρίση ή απλώς ο Buffett είναι υπερβολικά προσεκτικός?